Κοντά σας και πάλι κυρίες και κύριοι και θα περάσουμε σε ένα διαφορετικό θέμα τώρα. Ένα θέμα που έχει να κάνει με το σκακιστικό όμιλο δράμας, με το σκάκι, και έχουμε κοντά μας την πρόεδρο, την κυρία Νατάσα Δούβλια. Καλώς ήρθατε κοντά μας. Καλώς σας βρήκαμε. Χάρηκα πάρα πολύ που... Είναι χαρά μας που είστε εδώ και που μια νέα κοπέλα είναι πρόεδρος στο σκακιστικό όμιλο, που εντάξει, είναι ένας χώρος που έχει να κάνει πολύ με το πνεύμα, έτσι. Ακριβώς. Κυρίως με το πνεύμα. Αλλά και όχι μόνο με το πνεύμα. Γιατί παράλληλα βεβαίως αναπτύσσονται και πολλά άλλα. Η αφορμή για την οποία σας καλέσαμε είναι ένα πρωτάθλημα το οποίο πρόκειται να γίνει το επόμενο Σαββατοκύριακο. Ακριβώς. Ξεκινάει την επόμενη Κυριακή 27 Δεκεμβρίου. Αμέσως μετά τα Χριστούγεννα. Δηλαδή. Αμέσως μετά ακριβώς. Γίνεται 27, 28, 29, 30 Δεκεμβρίου και μετά 3, 4 και 5. Θα συνεχιστεί και μετά την πρωτοχρονιά. Και μετά την πρωτοχρονιά. Στις 5 Ιανουαρίου θα γίνει και η απονομή των κυπέλων στα παιδιά. Θα γίνει και η κοπή της Βασιλόπιτας του Συλλόγου με την ευκαιρία, μια και θα έρθουν και οι γονείς και όλοι οι παράγοντες και φορείς που θα καλέσουμε. Οπότε θα κάνουμε όλα μαζί. Μια μεγάλη γιορτή δηλαδή στην ουσία. Σαν μια γιορτούλα, ακριβώς. Στο πρωτάθλημα αυτό ποιοι συμμετέχουν? Είναι πανδραμινό το πρωτάθλημα, μπορούν να συμμετέχουν όλες οι ομάδες της δράμας, όχι μόνο τα παιδιά του δικού μας συλλόγου φυσικά και τα υπόλοιπα παιδιά. Και είναι και ανοιχτό. Όποιος θέλει μπορεί να έρθει να συμμετάσχει, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Άσχετα αν είναι σε κάποιο σύλλογο, σε κάποιο... Άσχετα, δεν παίζει κανένα ρόλο, μπορεί να έρθει οποιοδήποτε θέλει. Απλά στις 27, που θα είναι η πρώτη μέρα, θα πρέπει να έρθουν από τις 3 η ώρα οι ενδιαφερόμενοι, θα πρέπει να γίνουν δηλώσεις συμμετοχής. Το πρόγραμμα θα βγει πάρα πολύ γρήγορα, μέσω υπολογιστή γίνεται η κλήρωση και βγαίνει το πρόγραμμα. Τις επόμενες μέρες θα αρχίσει 4 η ώρα, θα είναι μέχρι τις 7 περίπου, 6, τώρα αναλόγως, αυτό δεν μπορούμε να το προσδιορίσουμε ακριβώς. Μάλιστα. Αλλά περίπου στο 3 ώρα. Είπατε ότι γίνεται με κλήρωση, έτσι, το πώς θα παίζουν μεταξύ τους. Θα γίνει με κλήρωση, μέσω υπολογιστή θα μπουν όλα τα ονόματα και θα κληρωθούν ανάλογα με τα έλο που έχει ο καθένας. Με τα έλο. Τι είναι αυτό, θα μας πείτε. Είναι πράγματα που δεν τα γνωρίζουμε, για σας είναι δεδομένα. Ακριβώς. Είναι ας πούμε το πόσο καλός είναι κανείς, σε κάθε αγώνα που συμμετέχει, παίρνει διάφορους βαθμούς, ας τους πούμε, που λέγονται έλο. Αυτό πώς πιστοποιείται για ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι μέσα σε κάποιο σύλλογο? Αυτοί που δεν έχουν καθόλου έλο θα μπουν προς το τέλος και θα κληρωθούν πάλι, γιατί θα είναι αρκετά τα άτομα που δεν έχουν έλο και κάποια παιδάκια δεν έχουν συμμετάσχει ακόμα σε κάποιο πρωτάθλημα ή τουρνουά, δεν έχουν έλο και αυτά θα μπουν στο τέλος, με τη σειρά θα πούμε. Δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Δεν παίζει ρόλο η ηλικία επομένως? Από 5 χρονών μπορούν να έρθουν παιδάκια από 5 χρονών μέχρι 50-60, δεν υπάρχει κάποιο όριο ηλικίας. Περισσότερο, γιατί υπάρχουν και κάποιοι μεγάλοι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται. Όποιος θέλει, δεν υπάρχει κανένα όριο στη συμμετοχή. Πού στεγάζεστε, πού θα γίνει το πρωτάθλημα καταρχάς? Το πρωτάθλημα θα γίνει στο Δημοτικό Οδείο Δράμας και με την ευκαιρία να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Γρηγόρη Παπαμανουήλ μέσω του Δήμου που μας διέθεσε το χώρο και όλους τους ανθρώπους του Οδείου, ήλθαν πολύ φιλικοί μαζί μας. Εκεί θα γίνει όλες τις μέρες. Και η απονομή εκεί θα γίνει. Υπάρχουν κάποιες αίθουσες που έχουν διατεθεί και θα γίνει εκεί. Γιατί βέβαια δεν στεγάζεστε εκεί εσείς. Όχι βέβαια. Έχετε ένα θέμα με το χώρο, υπάρχει? Ένα θεματάκι με το χώρο υπάρχει. Στεγαζόμαστε με το σκακιστικό τμήμα του Συλλόγου Φίλων Γραμμάτων και Τεχνών. Θα θέλαμε πάρα πολύ να έχουμε έναν δικό μας χώρο, γιατί η αλήθεια είναι ότι έχει γίνει μια προσπάθεια διαφήμισης και προβολής του συλλόγου μας φέτος, μεγαλύτερη από τα προηγούμενα χρόνια. Τα παιδάκια είναι πάρα πολλά που έχουν έρθει, είναι γύρω στα 30 με 35 αυτή τη στιγμή και συνεχώς έρχονται και αυτό είναι πάρα πολύ καλό, υπάρχει ενδιαφέρον και μας χαροποιεί ιδιαίτερα αυτό, γιατί και η προσπάθειά μας έχει μια ανταπόκριση. Στεγαζόμαστε στην 25η Μαρτίου 2α, είναι πίσω από τα Ολύμπια, τον κινηματογράφο. Αλλά όπως σας είπα, θα θέλαμε πάρα πολύ να μας βοηθήσει και ο Δήμος αυτό, κάποια αίθουσα να βρεθεί. Θα κάνουμε κάποιες ενέργειες μετά τις γιορτές. Ελπίζω να υπάρχει ανταπόκριση. Υπάρχουν πολλά άτομα στο σύλλογο, τα μέλη του συλλόγου είναι πολλά? Είναι αρκετά, είναι γύρω στα 40 μέλη αυτή τη στιγμή, μαζί με τα παιδάκια και τα παιδάκια και τους γονείς τους τα θεωρούμε μέλη. Δηλαδή, ο καθένας που έχει να κάνει κάποια πρόταση για τη βελτίωση οποιοδήποτε τομέα, εμείς είμαστε ανοιχτοί. Δηλαδή και το επιζητούμε, όχι μόνο είμαστε ανοιχτοί, θέλουμε όποιος θέλει να βοηθήσει και μπορεί,
να κάνει προτάσεις και να τις συζητήσουμε. Δεν υπάρχει κανένα θέμα τέτοιο. Είπατε προηγουμένως ότι στο πρωτάθλημα μπορούν να συμμετάσχουν και μικρά παιδάκια και μέλη του συλλόγου είναι μικρά παιδάκια. Βέβαια, από 5 χρονών τα δέχεστε. Είναι φυτόριο, θα το χαρακτηρίσω φυτόριο. Τα παιδάκια είναι από 5 χρονών, υπάρχουν τμήματα υποδομής, φέτος είμαστε πολύ οργανωμένοι, έχουμε πολύ καλούς προπονητές και με δεκτική εμπειρία, δάσκαλοι, καθηγητές στο επάγγελμα. Κατέχουν πάρα πολύ καλά το αντικείμενο. Τα παιδάκια βοηθούνται, έχουν ενθουσιαστεί, υπάρχουν βιβλία που τους τυπώνουμε και τους δίνουμε, σαν κόρπους περίπου. Υπάρχουν υπολογιστές στους οποίους τα παιδιά μπορούν να παίζουν και μεταξύ τους και στους υπολογιστές. Είναι κάτι που το ευχαριστεί ιδιαίτερα κιόλας. Και βλέπω ότι γενικά υπάρχει ανταπόκριση. Τα παιδάκια έρχονται, χαίρονται. Βέβαια θα έλεγε κανείς πόσο μπορεί να χαρεί ένα παιδάκι με ένα άθλημα σαν το σκάκι, το οποίο μας δημιουργεί την αίσθηση ότι στην ουσία δεν έχει άμεση επικοινωνία με το συμπαίκτη σου. Και γενικότερα δεν ξέρω κατά πόσο αναπτύσσεται έτσι αυτή η έννοια της άμυλας όπως μέσα από άλλα αθλήματα πιθανόν. Και θα ήθελα λίγο να το δούμε αυτό. Βέβαια. Καταρχήν να πω πρώτα ότι συμβάλλει πάρα πολύ στη διανοητική ορίμανση των παιδιών. Και είναι και πολύ σημαντικό στις ηλικίες αυτές από 6 έως 12-15 που τα παιδιά διαμορφώνουν ακόμη την προσωπικότητά τους να ασχοληθούν με ένα τέτοιο άθλημα. Και είναι το μεγαλύτερο κίνητρο των γονέων για να φέρουν τα παιδιά στο σκάκι. Πέρα από αυτό όμως, το σκάκι είναι ένα πρόσφορο άθλημα όσον αφορά την παιδαγωγική, μάλλον όχι την παιδαγωγική, τη διαπαιδαγώγηση των παιδιών. Πολύ εύστοχα το χαρακτήρισε ο Βενιαμίν Φραγκλίνος ως εικόνα της ζωής στο σκάκι. Και αυτό γιατί, σε 2 επίπεδα μπορούμε να το εντοπίσουμε. Το πρώτο επίπεδο είναι ότι τα παιδιά έρχονται σε επαφή με καταστάσεις όπως και στη ζωή. Υπάρχουν πάρα πολλές διλημματικές καταστάσεις στο σκάκι. Πρέπει να πάρουν μια απόφαση κρίσιμη για την νίκη ή για την ήττα. Έτσι. Τα βοηθάει οπότε να είναι πολύ αποφασιστικά εκεί και να σκεφτούν αρκετά για το ποια απόφαση που να πάρουν. Επίσης καλλιεργεί αξίες όπως καλλιεργούνται και στη ζωή. Για ότι είναι καλό για να το ακολουθήσουμε και τι είναι επιβλαβές για να το αποφύγουμε. Μάλιστα. Οπότε πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό γιατί η κριτική του σκέψη οξύνεται, πρέπει να είναι υπεύθυνα, να υπάρχει μια σοβαρότητα. Πέρα από αυτό που θεωρώ εγώ σημαντικότερο ως προς το σκάκι είναι ότι μας μαθαίνει να εκτιμάμε και να σταθμίζουμε τις μακροχρόνιες συνέπειες των πράξεών μας. Και αυτό, πολύ σημαντικό. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τα παιδιά βιάζονται, θέλουν να έχουν άμεσα αποτελέσματα και όμως βλέπουν ότι αν βιαστούν θα οδηγηθούν στην ήττα. Κάποια στιγμή θα το βρουν μπροστά τους. Βέβαια, θα το βρούνε. Και αυτό τα βοηθάει έτσι πάρα πολύ να έχουν μια μεθοδικότητα, να έχουν προσοχή, να είναι προσιλωμένες σε αυτό που κάνουν. Και σίγουρα αυτό τα βοηθάει να αποφύγουν και κάποιους κινδύνους γενικότερα στη ζωή τους. Θα μάθουν να περιμένουν, να προσέχουν, να κάνουν αργά και σταθερά βήματα και όχι να βιάζονται να προχωρήσουν. Σε αυτό που με ρωτήσατε όμως, ως προς αν βοηθάει στην άμυλα, δεν είναι μόνο ατομικό άθλημα, είναι και συλλογικό. Γιατί προπονούνται συλλογικά, παίζουν μεταξύ τους τα παιδιά. Ναι. Επιπλέον βγαίνουν ως ομάδα. Έξω. Πέρα από άτομα βγαίνουν και ως ομάδα. Η ομάδα τους θα προκριθεί, θα ανέβει κατηγορία, θα δουν τα κύπελα να έρχονται και τα μικρά παιδάκια χαίρονται πάρα πολύ με αυτό. Θα δουν να πάρουν ένα κύπελο, χαίρονται, προσπαθούν περισσότερο. Είναι ένα κίνητρο για αυτά. Ίσως θα λέει κάποιος ότι το σκάκι αφορά περισσότερο στα παιδιά που έχουν μια ιδιαίτερη κλίση στα μαθηματικά, έτσι, στα θετικά μυαλά δηλαδή. Και όμως αυτό τελικά δεν ισχύει σύμφωνα με έρευνες. Θα αναφέρω τον Καρπόφ, ο οποίος πρώην πρωταθλητής στο σκάκι. Γνωστός βέβαια, ο οποίος ξαφνιάστηκε και αυτός ο ίδιος με τα αποτελέσματα. Γιατί όταν ασχολήθηκε με το σκάκι είδε πόσο πολύ προόδευσε στην έκθεση. Γιατί το σκάκι χρειάζεται ένα πλάνο, ένα σχέδιο, όπως και η έκθεση. Η έκθεση έχει πρόλογο, κυρίως θέμα, επίλογο και το σκάκι έχει ανοίγματα, έχει φινάλε. Πρέπει να κάνεις ένα πλάνο δηλαδή για να προχωρήσεις σωστά. Οπότε βλέπουμε ότι δεν περιορίζεται σε αυτά τα παιδιά. Μάλιστα. Ένα παιδί πρέπει να έχει μέσο ταλέντο, εγώ αυτό θα πω, και χρειάζεται πάρα πολύ επιμονή και θέληση.